Πολλά είναι τα ζευγάρια που καταφεύγουν πλέον στο γιατρό για να αποκτήσουν ένα παιδί μέσω εξωσωματικής γονιμοποίησης. Γι' αυτό και εμείς σήμερα βρισκόμαστε στο ιατρείο του κυρίου Θεοδόση Αρκουλή, που είναι μεευτήρας γυναικολόγος, υπεύθυνος του Κέντρου Εξωσωματικής Μήτωσης, για να μάθουμε όλες τις τελευταίες εξελίξεις στο θέμα των εξωσωματικών γονιμοποιήσεων. Κύριε Αρκουλή, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία σας. Εγώ ευχαριστώ. Είναι πολύ ευχάριστο να μπορούμε να δίνουμε ελπίδες αλλά και πληροφορίες στα ζευγάρια που πραγματικά τις έχουν ανάγκη. Πραγματικά ο γυναικείος ειδικά πληθυσμός χρειάζεται πληροφόρηση σε θέματα γονιμότητος, γιατί η παλιά νοοτροπία που μετέφεραν πολλές μαμάδες στις κόρες τους ότι όσο έχεις περίοδο κάνεις και παιδί, δεν ισχύει βέβαια. Η γονιμότητα είναι συνάρτηση της ηλικίας και όσο περνάει η ηλικία πέφτει η γονιμότητα, δυσκολεύει και κάποτε πια γίνεται αναγκαία η παρέμβαση ιατρική για να πετύχουμε εγκυμοσύνη. Πρέπει λοιπόν να ευαισθητοποιήσουμε τα νέα κορίτσια να ξέρουν ότι η γονιμότητά τους είναι πεπερασμένη χρονικά και πρέπει έγκαιρα να κάνουν τα παιδιά τους. Κύριε Αρκουλή, πιστεύετε ότι με την πάροδο του χρόνου αυξάνονται τα ζευγάρια που καταφεύγουν στο γιατρό για να αποκτήσουν ένα μωρό μέσω εξωσωματικής γονιμοποίησης? Θεωρούμε σήμερα ότι στον ελληνικό χώρο περίπου υπάρχουν 300.000 ζευγάρια τα οποία δυσκολεύονται να συλλάβουν και έχουν την ανάγκη υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Το ποσοστό είναι περίπου 1 στα 6 με 1 στα 8 ζευγάρια τα οποία δυσκολεύονται. Δεν είναι μικρό το ποσοστό. Δεν είναι μικρό και λόγω κοινωνικών συνθήκων το ποσοστό αυξάνει. Να σας πω ένα νούμερο χαρακτηριστικό, ότι πριν από 40 χρόνια οι γυναίκες από την έναρξη των σεξουαλικών επαφών μέχρι να πετύχουν παιδί, εγκυμοσύνη, μεσολαβούσαν 6 μήνες. Σήμερα το διάστημα αυτό είναι 15 χρόνια. Έτσι εξηγείται λοιπόν το ότι πολύ περισσότερα ζευγάρια πλέον καταφεύγουν στο γιατρό για να αποκτήσουν έτσι ένα μωρό. Εξηγείται ότι οι γυναίκες όταν είναι γόνιμες σε νεαρή ηλικία κάτω από τα 30 αποφεύγουν να μείνουν έγκυες για κοινωνικούς λόγους, γιατί σπουδάζουν, γιατί έχουν λόγους εργασίας, ανέβρεσης εργασίας, εγκατάστασης κτλ. Καθυστερούν να μείνουν έγκυες με αποτέλεσμα να εμφανίζονται διάφορες παθολογίες που τις αποτρέπουν. Οι ίδιες παθολογίες βέβαια εμφανίζονται και στο σύντροφό τους, καθώς όσο μεγαλώνουν οι άντρες και αυτοί επηρεάζονται στο θέμα της γονιμότητας, αλλά οι γυναίκες έχουν σαφώς μεγαλύτερη επιβάρυνση με τον χρόνο. Ποια ζευγάρια, γιατρέ, βοηθάει η εξωσωματική γονιμοποίηση? Η εξωσωματική γονιμοποίηση όλο και περισσότερες αιτίες υπογονιμότητος καλύπτει. Να καταλάβετε, όταν ξεκίνησε τη δεκαετία του 1970-80, το βασικό πρόβλημα ήταν ο σαλπιγικός παράγων, όπως λέγαμε. Γυναίκες οι οποίες είχαν κλειστές σάλπιγγες ή δεν είχαν σάλπιγγες. Αυτός ο παράγων σήμερα έχει διευρυθεί πάρα πολύ και αφορά και γυναίκες και άνδρες. Η φύση είναι δημοκρατική, τα έχει χωρίσει 50-50. 50% λοιπόν είναι υπεύθυνες οι γυναίκες, 50% οι άντρες. Εμείς αντιμετωπίζουμε το ζευγάρι και πολλά ζευγάρια έχουν και οι δύο πρόβλημα γονιμών. Συγγνώμη που σας διακόπτω, γιατρέ. Παλαιότερα πάντως υπήρχε η πεποίθηση ότι όταν ένα ζευγάρι δεν μπορούσε να κάνει παιδιά, οι ευθύνες έπεφταν στη γυναίκα. Υπήρχε η διάχυτη εντύπωση αυτή, γιατί και κοινωνικοί λόγοι επέβαλαν να δηλώσει ότι η γυναίκα είναι υπεύθυνη και δεν φταίει ο άντρας. Διότι συνδέεται και κακώς η γονιμότητα με τη σεξουαλική δεινότητα, που δεν ισχύει. Είναι τελείως διαφορετική η σεξουαλική επάρκεια με την αναπαραγωγική ικανότητα στον άντρα. Αλλά ακόμη και σήμερα πολλές γυναίκες, για να καλύψουν εντός εισαγωγικών τον άντρα τους από ένα στίγμα ανεπάρκειας, παίρνουν εκείνες το βάρος ότι εγώ φταίω που δεν συλλαμβάνομαι. Συμβαίνει ακόμα και σήμερα λοιπόν αυτό? Συμβαίνει και είναι συχνό. Η εξωσωματική λοιπόν γονιμοποίηση καλύπτει θέματα που ακούγονται στο όνομα πολικυστικές οθήκες, ενδομητρίωση, προβλήματα σαλπίγκων, προβλήματα μήτρας, προβλήματα τραχύλου, συμφύσεων, και όσον αφορά τον άντρα το όνομα του προβλήματος συνήθως είναι όλιγοασθενοσπερμία. Αλλά ακόμα και άντρες που δεν έχουν σπέρμα καθόλου, έχουν πλήρη αζωοσπερμία, σήμερα με την εξωσωματική γονιμοποίηση μπορούν να πετύχουν παιδί με το δικό τους σπέρμα, καθότι παίρνουμε σπέρμα από τον όρχη. Γιατί πρέπει να μπει ένα ζευγάρι στη διαδικασία της εξωσωματικής γονιμοποίησης? Ένα ζευγάρι το προχωράμε σε μεθόδους εξωσωματικής όταν έχει δοκιμάσει τουλάχιστον για 1 χρόνο το ελάχιστο και δεν έχει πετύχει εγκυμοσύνη. Από εκεί και ύστερα μπαίνει στο βασικό έλεγχο. Αν ο έλεγχος αυτός μας δείξει ότι δεν μπορεί από μόνο του να πετύχει εγκυμοσύνη, θέλει να κάνουμε την ονομαζόμενη υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, να βοηθήσουμε δηλαδή εμείς να πετύχει εγκυμοσύνη. Αυτό οφείλεται στους προηγούμενους λόγους που σας είπα, είτε οι σάλπιγγες, είτε η ορυξία, είτε η ενδομητρίωση που αποτρέπουν την γονιμοποίηση, είτε ένα αδύνατο σπέρμα. Αυτά τα προβλήματα λύνει δηλαδή η εξωσωματική γονιμοποίηση? Όλα αυτά τα προβλήματα λύνονται μέσω της εξωσωματικής γονιμοποίησης.
Τι νεότερες εξελίξεις υπάρχουν πάνω στο θέμα της εξωσωματικής γονιμοποίησης? Μεγάλο θέμα. Η εξωσωματική, να καταλάβετε, εγώ δουλεύω 22 χρόνια εξωσωματική γονιμοποίηση. Είναι τελείως διαφορετική όταν ξεκίνησα να δουλεύω με το τι δουλεύουμε σήμερα. Σήμερα μπορούμε και δουλεύουμε όλα τα είδη της υπογονιμότητας της ανδρικής. Δεν υπάρχει σπέρμα. Θα πάμε μέσα στον όρχη να πάρουμε λίγα σπερματοζωάρια να γονιμοποιήσουμε το αυγό, το άριο στο εργαστήριο. Υπάρχουν προβλήματα γυναικών, όπως τα είπαμε. Τα καινούργια στοιχεία, για να έρθουμε στο ερώτημά σας, τα καινούργια στοιχεία είναι ότι έχουν αναπτυχθεί τεχνικές στο εργαστήριο που βελτιώνουν τις αποδόσεις της προσπάθειας. Δηλαδή, υπάρχουν μηχανήματα πια που εξομοιώνουν το εργαστήριο με τη γυναικεία σάλπιγγα. Έχουν συνθήκες υγρασίας, αερίων, φωτός, όπως είναι στη γυναικεία σάλπιγγα, και μπορούμε και τιμούμαστε ακόμα καλύτερα. Υπάρχουν καινούργια καλλιεργητικά υλικά, δηλαδή εκεί που καλλιεργούνται τα έμβρια για 2 έως 6 μέρες στο εργαστήριο, τα οποία έχουν εμπλουτιστεί με παράγοντες που μοιάζουν περισσότερο με το σαλπιγγικό υγρό, με το υγρό της σάλπιγγος, όπου υποχρεωτικά όλα τα ανθρώπινα έμβρια θα ζήσουν τις πρώτες μέρες της ζωής τους. Υπάρχουν τεχνικές που επιλέγουμε τα καλύτερα σπερματοζωάρια ώστε να γονιμοποιήσουμε με μικρογονιμοποίηση το άριο. Αν δηλαδή έχουμε πολύ λίγα σπερματοζωάρια σε ένα ζευγάρι, το σπέρμα δηλαδή έχει εντυνότατο πρόβλημα, απομονώνουμε τα σπερματοζωάρια 1 προς 1 και περνάμε με μικροένεση, και μπορεί να έχουμε και ωραίες εικόνες από το εργαστήριο για αυτό το κομμάτι, με μικροένεση μέσα στο άριο. Έτσι το άριο γονιμοποιεί σαν να ήταν άριστο το σπέρμα. Γονιμοποιείται σαν να ήταν άριστο το σπέρμα. Και πετυχαίνουμε εγκυμοσύνες εκεί που τον παλιό καιρό λέγαμε ότι μόνο με ξένο σπέρμα μπορεί να πετύχει αυτό το ζευγάρι εγκυμοσύνης. Οι τράπεζες σπέρματος δηλαδή δυσπραγούν στις μέρες μας λόγω των εξειδικευμένων τεχνικών της εξωσωματικής. Σύμμαχός σας λοιπόν η νέα τεχνολογία. Η νέα τεχνολογία μας βοηθάει, η νέα τεχνολογία εξελίσσεται κάθε μέρα. Σήμερα, να καταλάβετε, για το σπέρμα έχουμε μια εξαιρετική τεχνική που λέγεται ίμψη, με την οποία, ενώ κλασικά δουλεύαμε την γονιμοποίηση με μεγένθηση, τη μικρογονιμοποίηση με μεγένθηση 400 έως 600 φορές, σήμερα την δουλεύουμε με 7.200 φορές. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε το σπερματοζωάριο μέσα, τον πυρήνα του, τον κορμό του, το κυταρόπλασμά του, ώστε να δούμε αν υπάρχει αρχιτεκτονική αρτιότητα. Αν υπάρχει αυτή η αρτιότητα, διαλέγουμε από τα καλά σπερματοζωάρια που νομίζαμε ότι βλέπαμε παλιότερα, τα ακόμα καλύτερα, τους πρωταθλητές. Και έτσι έχουμε καλύτερη γονιμοποίηση, καλύτερα έμβρια και καλύτερα ποσοστά κοίησεων. Παλαιότερα, μια γυναίκα που έμπαινε σε αυτή τη διαδικασία της εξωσωματικής γονιμοποίησης έπρεπε να πάρει πάρα πολλά φάρμακα, κύριε Αρκούλη. Τώρα τι ισχύει? Και τα φάρμακα εξελίσσονται όπως εξελίσσονται και οι τεχνικές στο εργαστήριο. Σήμερα γιατί, συγγνώμη που σας διακόπτω, πολλές γυναίκες φοβόντουσαν να μπουν σε αυτή τη διαδικασία λόγω των φαρμάκων που θα έπαιρναν, τις μεγάλες ποσότητες. Ακόμα τη φοβούνται και μας ρωτάνε μήπως τα φάρμακα κάνουν καρκίνο, μήπως παρενέργειες. Η αλήθεια είναι ότι όσον αφορά τα φάρμακα της εξωσωματικής, η μόνη παρενέργεια που σήμερα υφίσταται είναι η υπερδιέγερση οθικών. Οι γυναίκες δηλαδή παράγουν πάρα πολλά οάρια, με συνέπεια να πρίζεται η κοιλιά τους, να εξυδρώνουν οι οθήκες υγρό και να τους δημιουργεί μια δυσπραγία. Αυτή η παρενέργεια υφίσταται σε γυναίκες κυρίως που είναι πολικυστικού τύπου οι οθήκες τους. Τα φάρμακα όμως αυτά καθ' αυτά στο γενικό πληθυσμό δεν φαίνεται ότι κάνουν μια επιβάρυνση. Σε μεγάλες μελέτες που έχουν γίνει δεν έχει δεχτεί μια ουσιαστική επιβάρυνση ότι κάνουν καρκίνο, ας πούμε. Το μόνο όργανο το οποίο επηρεάζει η πρόκληση ορυξίας, τα φάρμακα δηλαδή που δίνουμε, είναι η οθήκη. Αυτή καθ' αυτή. Τα δε φάρμακα είναι ορμόνες όπως η FSH, η γοναδοτροπίνη, που παράγει το ανθρώπινο σώμα συνεχώς. Και μάλιστα στην εμεινόπαυση παράγονται κρουνιδών από το ανθρώπινο σώμα. Χωρίς να συμβαίνει κάτι το κακό σε καθημερινή χορήγηση ουσιαστικά. Έτσι είναι περισσότερο η αίσθηση ότι παίρνω ένα φάρμακο και κάνω μια παρέμβαση στη φύση που ανησυχεί τις γυναίκες. Φαίνεται λογικό από μελέτες ότι ένας λογικός αριθμός εξωσωματικών γονιμοποιήσεων δεν συνέχεται με κίνδυνο καρκίνου. Να αφήσουμε λίγο τα φάρμακα και να μιλήσουμε λίγο για αυτή καθεαυτή τη διαδικασία της εξωσωματικής. Αυτή μπορεί να επιφέρει κάποιες παρενέργειες?
Όχι, η διαδικασία της εξωματικής να κάνει κάποια σπανιότατα, κάποια μικροαιμορραγία από την οθήκη δεν έχει παρενέργειες. Οι γυναίκες φοβούνται τα φάρμακα και γι' αυτό τελευταία έχουν εμφανιστεί πρωτόκολλα, δηλαδή τρόποι στρατηγικής προσέγγισης στην πρόκληση ορυξίας, στο να βγάλουμε τα οθυλάκια, τα οποία λέγονται ελάχιστης επεμβατικότητας, ευγενικά πρωτόκολλα όπως τα λέμε. Αυτά τα πρωτόκολλα έχουν τις μισές δόσεις από ό,τι έχουν τα συνηθισμένα πρωτόκολλα, με σκοπό να έρθουμε πιο κοντά στην επιθυμία των γυναικών να παίρνουν λιγότερα φάρμακα. Φαίνεται λοιπόν ότι με την καινούργια τεχνολογία που έχουμε στο εργαστήριο και με τα καινούργια φάρμακα που έχει η φαρέτρα μας, με μειωμένη φαρμακευτική αγωγή σήμερα πετυχαίνουμε το ίδιο καλά αποτελέσματα όπως στο παρελθόν που δίναμε περισσότερα φάρμακα.